Μάλιστα. Ο κύριος Ιάκωβος Λέντερμαν. Μάλιστα, πείτε μου γρήγορα γιατί είμαι καθοδόν και αν ρωτήσετε και πατρόνι μου, πολύ φοβάμαι δεν προλάβω να σας απαντήσω. Ένας περίεργος θόρυβος θα διακόψει τη συνομιλία μας. Σας τηλεφωνώ εκ μέρους της τράπεζας Fabulous Life & Co. Μα τι έγινε, ακόμα δεν έπεσε και πήραν χαμπάρι την απουσία μου. Ούτε 6 ορόφους δεν έχω πέσει καλά. Το πρωινό ωράριο δεν έχει αρχίσει. Αυτή η κοροτράπεζα θα με φάει, δεν ήταν έτσι τα πράγματα παλιά. Τηλεφωνώ εδώ πέρα μαζί σας γιατί βλέπω ότι χρωστάτε πάρα πολλά. 3 μήνες. Λυπάμαι. Καταλαβαίνετε όμως, κυρία μου, ότι είμαι ένας πάρα πολύ καλός πελάτης και ευεργένης σε αυτή την τράπεζα. Νομίζω ότι δικαιούμαι μια μικρή πίστοση χρόνου, τι λέτε. Λυπάμαι, κύριε Λέντερμαν, δεν μπορούμε να σας δώσουμε καμία πίστοση. Καταλαβαίνετε, είμαστε εταιρεία. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε έτσι ώστε να κάνετε κι εσείς ό,τι μπορείτε. Μα σας παρακαλώ πάρα πολύ να πετάχουμε έτσι μέχρι το κοντινότερο υποκατάστημα της τράπεζας και να τα δώσω αυτά τα λεπτά. Αχ, μπράβο, κύριε Λέντερμαν. Είστε πάρα πολύ ευγενικός. Αλίμονα. Τι καλά. Μακάρι όλοι μας οι πελάτες να ήταν έτσι. Δυστυχώς όμως δεν είναι. Μα τι λέτε, κύριε μου, καταλαβαίνω απόλυτα. Είσαστε κι εσείς εργαζόμενοι σε αυτή την τράπεζα. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Πρέπει να ζήσουν κι αυτές οι κακόμοιρες, τόσους υπαλλήλους πληρώνουν. Αν και κάτι πήρε τα αυτή μου ότι τελευταία πέφτουν οι μισθοί. Ναι, και ας να δείτε. Τέλος πάντων, θα σας απασχολούν εσάς. Να είστε καλά, είστε πάρα πολύ ευγενικός. Και πραγματικά έχουμε όλοι οι πελάτες μας να ήταν σαν και εσάς τόσο ευγενικοί, γλυκομίλητοι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Και εσείς να περνάτε όμορφα, να έχετε μια όμορφη μέρα.